56, τέταρτο κεφάλαιο, από την επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Τιμόθεο τη Δευτέρα και έκτο εδάφιο. Σελίδες λοιπόν 1056, δέλτα 6. Διότι εγώ γίνομαι σπονδύ και ο καιρός της αναχωρήσεως μου έφτασε. Τον αγώνα των καλών εγγονίστην, τον δρόμο ετελείωσα, την πίστη διετήρησα, του λοιπού μένει σε με ο της δικαιοσύνης Στέφανος, τον οποίον ο Κύριος θέλει μου αποδώσει εν εκείνη τη ημέρα ο δίκαιος Κρητής. Και ου μόνον εις εμέ, αλλά εις πάντας όσοι επιποθούσε την επιφάνειαν αυτού. Σπούδασο να έλθεις προς εμέ ταχαίως, διότι ο Δημάς με εγκατέλειπεν αγαπήσα στον παρόντα κόσμο και απήλθεν εις Θεσσαλονίκη. Ο Κρίσκης εις Γαλατίαν, ο Τίμος, ο Τίτος εις Δαλματίαν. Ο Λουκάς είναι μόνος με τεμό. Το Μάρκον παραλαβών φέρε με τα σου, διότι ημί είναι χρήσιμος εις την διακονίαν. Τον δε Τυχικόν απέστειλα εις Έφεσον. Τον Φελώνιν, τον οποίον αφήκα εν Τροάδη παρά το Κάρπο, ερχόμενος φέρε και τα βιβλία μάλιστα τας Μεμβράνας. Ο Αλέξανδρος ο Χαλκεύς πολλά κακά μη έκαμεν. Ο Κύριος να αποδώσει σε αυτόν κατά τα έργα αυτού, τον οποίον και εσύ φυλά του, διότι πολύ ανθίσταται εις τους λόγους ημών. Εν την πρώτη απολογία μου δεν με παρεστάθη ουδής, αλλά πάντες με εγκατέλειπον. Ήθε να μη λογαριαστεί σε αυτούς. Αλλά ο Κύριος με παρεστάθη και με δυνάμωσε, για να πληρωθεί διε μου το κήρυγμα και να ακούσω σε πάντα τα έθνη και ελευθερώθην εκ του στόματος του λέοντος. Και θέλει με ελευθερώσει ο Κύριος από παντός έργου πονηρού και θέλει με διασώσει διε την υπουράνιον βασιλείαν αυτού, εις τον οποίον έστω η δόξα εις τους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Ασπάστητη την Πρίσκαν και τον Ακύλαν και τον οίκον του Ονησιφόρου. Ο Έραστος έμεινε εν Κορίνθο, το δε τρόφιμο να φύκα εν Μιλήτο ασθενή. Σπούδασον να έλθεις πρώτου χειμώνος, ασπάζεται σε ο Εύβουλος, ο Πούδης και Λίνος, Κλαβδία και οι αδελφοί πάντες. Ο Κύριος Ιησούς Χριστός ή μετά του πνεύματός σου χάρις με θυμών. Αμήν. Είναι βεβαίως η τελευταία επιστολή του Αποστόλου Παύλου, αλλά και τα τελευταία λόγια του. Τα τελευταία λόγια που φτάνουν μέχρι εμάς. Και είναι λόγια γεμάτα από αγάπη, γεμάτα από πίστη, αλλά αδελφοί αγαπητοί, και τα λόγια αυτά του αποστοκάλυψη. Είναι λόγια πραγματικά Θεού. Γνωρίζει, ο Θεός τον έχει πληροφορήσει και γνωρίζει με τα πάση βεβαιότητος ότι σε λίγο τελειώνει η διακονία του, το έργο του επάνω στη γη. Όμως αυτό ούτε τον απελπίζει, γιατί θέλει και χαίρεται να βρεθεί με τον Κύριό του, αλλά ούτε και τον πλημμυρίζει χαρά, γιατί τελειώνουν τάχα οι ταλαιπωρίες του εδώ στη γη. Περπατάει με τον ίδιο ρυθμό μέχρι το τέλος. Και αυτή η στερεότης και η σταθερότης στο περπάτημά του είναι που διακρίνει τον Απόστολο Παύλο, τους Αποστόλους και τους Χριστιανούς αδελφούς μας της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας, και πρέπει να διακρίνει και εμάς. Στερεότης, σταθερότης. Δεν έχει σκαμπανεβάσματα, δεν έχει ενθουσιασμούς, γιατί ξέρει ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος για να ενθουσιάζεται ο χριστιανός. Κανένας λόγος. Και δεν έχει και απελπισίες, απογοητεύσεις, γιατί ξέρει ότι δεν υπάρχει κανένας λόγος ο χριστιανός να απογοητεύεται και να απελπίζεται. Και έτσι η πορεία του είναι σταθερή, βαδίζει διαπίστεως με τη χάρη του Χριστού, τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, προς την αρπαγή της Εκκλησίας, προς το να συναντήσει τον Κύριό του και το Θεό του. Έχει επίγνωση πλέον με απόλυτη βεβαιότητα τώρα στο τέλος της ζωής του και του χριστιανικού του έργου, και πως αυτός δηλαδή να περπατάει περπάτησε, αλλά και της ενέργειας του Χριστού πάντοτε στη ζωή του, αλλά και τι τον περιμένει. Δεν φοβάται τίποτα παρά μόνο το Θεό. Και αυτός που φοβάται το Θεό δεν έχει λόγους να φοβάται τίποτα άλλο.
εφόσον ζει στην παρουσία του Θεού και πραγματικά περπατά δια της πίστεως και όχι δια της όψεως. Δεν φοβάται τίποτα. Γνωρίζει ότι η ζωή του ήταν, είναι και θα συνεχίσει να είναι εδώ στη γη δύσκολη. Από τη στιγμή που εισήλθε στην παρουσία του Θεού από τη στενή πύλη που είναι ο Χριστός, με την ταπείνωση, με την πίστη, με την αφιέρωση, με μία λέξη, από τη στιγμή που απαρνήθηκε τον εαυτό του δεχόμενος τον Ιησού Χριστόν, γνωρίζει με τα πάσης βεβαιότητος ότι ο δρόμος τον οποίο θα ακολουθήσει μέχρι τέλους είναι τεθλιμμένος, ανηφορικός, δύσκολος, αλλά γεμάτος από την ευλογία του Θεού, από την προστασία του Θεού και από την υπεράσπιση του Θεού. Ο Ιησούς Χριστός υποσχέθηκε και είναι πιστός ο υποσχεθής ότι δεν θα τον αφήσει και δεν θα τον εγκαταλείψει όλες τις ημέρες μέχρι τις τελείες του αιώνος. Και έτσι λοιπόν, κάνοντας έναν μικρό απολογισμό, ο Απόστολος Παύλος σε αυτό το τελευταίο, τις τελευταίες λέξεις, τα τελευταία λόγια του, λέγει: «Εγώ γνωρίζω πάρα πολύ καλά, γιατί ο Κύριος μου αποκάλυψε ότι ο καιρός της αναχωρίζεώς μου έφτασε και γίνομαι πια σπονδύ». Τελειώνει η ζωή μου. Και τι ωραία έκφραση χρησιμοποιεί, σπονδύ. Αδελφοί αγαπητοί, η σπονδύ είναι μία μορφή προσφοράς και θυσίας. Παίρνανε κρασί, το χύνανε που χανότανε, η λάδι το χύνανε που χανότανε στο όνομα του Κυρίου, σαν θυσία, σαν προσφορά προς τον Κύριο. Το κάνανε και οι ειδωλολάτρες, το έκαναν και στην Παλαιά Διαθήκη, πολλές φορές το έκαναν και στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία. Σπονδύ, θυσία. Τελειώνω. Και δεν λέει ότι ο καιρός της αναχωρήσεώς μου με χαρές και πανηγύρια θα φύγει, αλλά η ζωή μου θα φύγει, ο καιρός της αναχωρήσεώς μου έφτασε, αλλά ξέρει ότι ο καιρός της αναχωρήσεώς του έφτασε και θα του δώσει μία ακόμη ευκαιρία ο Θεός να τον δοξάσει τον Θεό, γιατί αυτό επιθυμεί ο Απόστολος Παύλος, αυτό επιθυμεί κάθε χριστιανός. Αλίμονος το χριστιανό που δεν έχει αυτή την όραση και την επιθυμία. Να δοξάζεται και να δοξαστεί ο Χριστός πάντοτε στη ζωή του. Και χαίρεται, γιατί θα του δώσει μια τελευταία ευκαιρία ο Θεός να δοξάσει τον Χριστό και με το θάνατό του. Όμως εκείνο που τον ενδιαφέρει καθώς γράφει είναι ο Τιμόθεος και οι αδελφοί του. Αυτοί που θα μείνουν πίσω. Ξέρει πολύ καλά ότι αυτός φεύγει και τελειώνουν τα πάντα εδώ στη γη αυτή και στη ζωή αυτή και αρχίζουν πια τα αιώνια, τα ουράνια, τα ευλογημένα. Αλλά οι σκέψεις του είναι για αυτούς που μένουν πίσω. Και οι σκέψεις του στρέφεται με διδασκαλία, με προτροπή, με αποκάλυψη, αλλά εν γέννη με πολύ αγάπη. Τον αγώνα του τρία πράγματα εξομολογείται, ομολογεί, αλλά προς ευλογία των άλλων. Τρία πράγματα έκανα και ήταν αναγκαία να συμβούν στη ζωή μου. Τον αγώνα των καλών ηγονίστην, τον δρόμο ετελείωσα και την πίστη διατήρησα. Εφόσον σε αυτά έμεινα, τώρα δεν μου μένει παρά ο της δικαιοσύνης Στέφανος, που ο Χριστός εν δικαιοσύνη, ο Κύριος, ο δίκαιος κριτής, εκείνη την ημέρα θα μου αποδώσει, όχι μόνο σε μένα, αλλά και σε κάθε έναν άνθρωπο χριστιανό που επιποθεί, ποθεί με όλη του την καρδιά την επιφάνεια του Κυρίου. Ας δούμε λοιπόν το πρώτο χαρακτηριστικό που ομολογεί για τον εαυτό του, αλλά και για κάθε άλλον άνθρωπο, ο Λόγος του Θεού σε μας. Ο Παύλος τον Τιμόθεο και ο Λόγος του Θεού σε μας. Τον αγώνα των καλών ηγονίστην. Θα μπορούσε δηλαδή να μην τον είχε αγωνιστεί. Τότε δεν θα έφτανε στο να στεφανωθεί με το στέφανο της δικαιοσύνης. Ο χριστιανός έχει μπροστά του έναν αγώνα καλό. Είναι το έργο του. Είναι η ζωή του. Που πρέπει να τον αγωνίζεται μέχρι τέλος. Αγώνας είναι. Όπως λέει ο Χριστός, αγωνίζεστε να εισέλθετε δια της στενής πύλης.
είναι ένας αγώνας να μένεις στο δρόμο που ο Θεός έχει προσδιορίσει, στο έργο καλύτερα, γιατί θα δούμε αργότερα το δρόμο, στο έργο το οποίο ο Θεός έχει προετοιμάσει για σένα. Αγώνας είναι να είσαι καλός πατέρας, αγώνας είναι να είσαι καλός σύζυγος, αγώνας είναι να είσαι καλή σύζυγος, αγώνας είναι να είσαι καλός χριστιανός, καλός αδελφός. Αγώνας, αλλά όμως ένας αγώνας που πρώτον δεν είναι μάταιος και δεύτερον δεν είναι μοναχικός. Πρώτον λοιπόν δεν είναι μάταιος γιατί έχει καλά αποτελέσματα. Έχει στεφάνι δάφνινο, αμαράντινο. Και δεύτερον είναι ότι δεν είσαι μόνος σου. Γιατί πολλές φορές αν δούμε στο 16 εδάφιο τι λέει ο Απόστολος Παύλος, «Εν την πρώτη μου απολογία δεν με παρεστάθη ουδής, αλλά πάντως με εγκατέλειπον». Σε αυτόν τον αγώνα πολλές φορές ο χριστιανός θα νιώσει μοναξιά. Γιατί όλοι κάποια στιγμή μας εγκαταλείπουνε. Και ο άντρας και η γυναίκα και ο αδελφός και ο πρεσβύτερος και ο ποιμένας και όλοι. Αλλά ο Θεός το επιτρέπει. Γιατί εκεί στη μοναξιά θα έρθει ο Χριστός και θα σου φανερώσει, θα σου αποδείξει ότι δεν είσαι μόνος σου. Εγώ ήμουνα, είμαι και θα είμαι πάντοτε μαζί σου. Όμως αδελφοί αγαπητοί, όταν λέει ο Απόστολος Παύλος αγώνα, πόλεμο, δηλαδή πρέπει να υπάρχει και κάποιος αντίπαλος. Δεν είναι ένας αγώνας στον αέρα. Δεν πυγμάχησε ποτέ στον αέρα ο Απόστολος Παύλος. Ουχίως πυγμαχώνει στον αέρα. Δεν αγωνίζεται μόνος του, αλλά και δεν αγωνίζεται στον αέρα. Ξέρει ότι υπάρχουν κάποιοι που πρέπει που αγωνίζονται, κάποιοι που αγωνίζονται ακριβώς το αντίθετο να κάνουν. Να μην αγωνίζεται τον καλό αγώνα. Να σταματήσει να αγωνίζεται τον καλό αγώνα. Είναι αγώνας να έρχεσαι στην Εκκλησία. Είναι αγώνας να στέκεσαι στο θέλημα του Θεού. Είναι αγώνας να φεύγεις από τον κόσμο, μια και δεν είσαι από του κόσμου. Με μία λέξη αδερφοί αγαπητοί, είναι αγώνας να περπατάς το Λόγο του Θεού δια Πνεύματος Αγίου. Γιατί θα έρθει οπωσδήποτε το πρόβλημα, ο πειράζων, θα έρθει ο απογοητεύονεσαι, θα έρθει αυτός που θα σε απελπίσει, θα έρθει αυτός που θα σου πει πού είναι ο Χριστός, πού είναι ο Θεός, μόνος σου είσαι, όλοι σε εγκατέλειψαν, θα έρθουν αυτές οι στιγμές. Γιατί ο στόχος του χριστιανού και του Χριστού για τον κάθε χριστιανό είναι να συνεχίσεις να αγωνίζεσαι, ο στόχος του διαβόλου είναι να σταματήσεις να αγωνίζεσαι. Δηλαδή να αποκάμεις. Γι' αυτό και ο Κύριος μας λέει θέλω πάντοτε να προσεύχεστε και να μην αποκάμετε. Αγώνας είναι η προσευχή. Τίποτα αδερφοί αγαπητοί στη χριστιανική μας ζωή δεν μας δίδεται δωρεάν εκτός από τη σωτηρία μας. Η σωτηρία μας είναι δωρεάν, πλήρως ο Χριστός. Ο αγώνας μας όμως είναι σκληρός. Μάχη με λυσαλέα. Πρώτα-πρώτα ο Απόστολος Παύλος λέει «Δαμάσω το σώμα μου και το δουλαγωγό». Είναι η καρδιά, είναι οι σαρκικές επιθυμίες, είναι η αλαζονία του βίου, είναι ο εαυτός σου που πρέπει πρώτα να τον δαμάσεις και να τον δουλαγωγήσεις. Είναι πρώτα ο εαυτός σου, η σκέψη σου, η καρδιά σου, η επιθυμία σου, η περηφάνεια σου, η αλαζονία σου. Πρέπει να νικήσεις. Πρέπει να δαμάσεις τον εαυτό σου. Πρέπει να τον δουλαγωγήσεις, να τον κάνεις δούλο σου. Για να περπατήσεις, για να μένεις στο Λόγο του Θεού, στο θέλημα του Θεού, στην παρουσία του Χριστού. Και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί μας έχει δώσει τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Γιατί αλλιώς τίποτα δεν μπορούσαμε να καταφέρουμε αδερφοί. Δεν θα μπορούσαμε να πετύχουμε. Δεν θα μπορούσαμε να σταθούμε. Δεν θα μπορούσαμε να νικήσουμε. Ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί στη ζωή μας πολλές φορές έχουμε βρεθεί σε στιγμές που αποκάμαμε και θα συνεχίσουμε να βρισκόμαστε. Τι ωραία που είναι όταν αποκάμεις και
και γονατίζεις και προσεύχεσαι και έρχεται ο Χριστός και σε πληρώνει με Πνεύμα Άγιο και έρχεται η δύναμη του Θεού μέσα σου και όταν σηκώνεσαι είσαι ξανά άλλος άνθρωπος. Ξανά από την αρχή. Ενώ έχεις αποκάμει, πάλι έρχεται η δύναμη του Θεού. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι το δρόμο μου ετελείωσα. Ο Μωυσής δεν δίσταζε και δεν σταμάταγε όπως και ο Δαβίδ και όλοι οι άνθρωποι του Θεού να προσεύχονται. Κύριε, δίδαξέ με την οδόν την οποία πρέπει να περπατήσω. Πρώτον δίδαξέ με του ποιήν το θέλημά σου, αλλά και την οδόν την οποία πρέπει να περπατήσω. Δεν περπατάει ο χριστιανός όπως θέλει, όπου θέλει. Δεν κάνουμε ό,τι θέλουν, αδελφοί. Αλίμονο στον άνθρωπο, τον αναγεννημένο, να κάνει στη ζωή του ό,τι θέλει. Αλίμονο του. Να παίρνει αποφάσεις. Έτσι. Επειδή το σκέφτηκε και θεωρεί ότι το σκέφτηκε καλά. Πάντοτε, αδελφοί αγαπητοί, πριν ξεκινήσουμε να ζητάμε με την προσευχή τη χάρη του Θεού, αλλά και όταν προχωράμε, να ζητάμε την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου. Γιατί τα λάθη πολλές φορές έχουν πολύ άσχημα αποτελέσματα και μερικές φορές δεν διορθώνονται. Για σκέψου να παντρευτείς μια κοπέλα που δεν την έχει δώσει ο Θεός. Πόσο δύσκολη και άσχημη θα είναι η ζωή σου. Για σκέψου να παντρευτείς, αδερφούλα μου, ένα νέο που δεν τον έχει δώσει ο Θεός. Σκέψου να κάνεις μια δουλειά που δεν την έχει χαρίσει ο Θεός. Η σκέψη να βρεθεί σε μια εκκλησία που δεν σε πήγε ο Θεός. Ξέρετε, υπάρχει ιεραρχία στην προτίμηση και στη ζωή του ανθρώπου. Το πρώτο πράγμα είναι η αιώνια ζωή. Ζητείτε πρώτον τη Βασιλεία του Θεού. Το δεύτερο όμως πράγμα προσέχετε εις εαυτούς. Πρόσεξε τον εαυτό σου. Τον εαυτό σου, το δρόμο που ακολουθείς, τις αποφάσεις που παίρνεις. Μη βιάζεσαι να παίρνεις αποφάσεις. Μη βιάζεσαι να παίρνεις αποφάσεις με την επιθυμία της σάρκας σου ή της καρδιάς σου ή με την υπερηφάνεια σου είτε με την επιπολαιότητά σου. Ο Θεός είναι ζωντανός, μιλάει, αποκαλύπτει, οδηγεί και χαίρεται να βρίσκει ανθρώπους που να παριστούν το σώμα τους θυσία ζώσα ευάρεστο εις τον Θεό και οι οποίοι να εξητούν πάντοτε το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον. Ο Χριστός ναι μεν ζητάει δούλους, αλλά στην πραγματικότητα επιθυμεί συνεργούς να έχει, επιθυμεί με συνεργούς να έχει να κάνει. Και ο συνεργός είναι συνεργάζομαι, συζητάω, συνομιλώ. Τον ζυγό μου λέει, ο ζυγός είναι δύο να περπατάμε μαζί. Όχι να περπατάς γρήγορα, μην ξέροντας που πηγαίνεις και τι κάνεις, επειδή σε πλάνησε η σκέψη σου, η σοφία σου ή η καρδιά σου. Τον δρόμο που θα ακολουθούμε πρέπει να είναι του Χριστού. Να είναι με οδηγία Θεού. Και ο Θεός όλους μας θέλει να μας οδηγεί, να μας καθοδηγεί. Αυτός είναι ο καθηγητής μας. Εγώ είμαι, λέει, ο καθηγητής σας. Από μένα θα περιμένετε. Τον Θεό θα εμπιστεύεσαι, τον Θεό θα ακολουθείς, τον Θεό θα υποτάσσεσαι, τον Θεό θα υπακούσεις και ο Θεός που αποκαλύπτεται στην Εκκλησία είναι Ιησούς Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Πρόσεχε ο δρόμος, όπως λέει η Γραφή, τον δρόμο ετελείωσα. Ο δρόμος πρέπει και να είναι του Χριστού γιατί ο Ιησούς δεν τελειώνει. Αν πάρεις άλλο δρόμο θα βρεθείς σε αδιέξοδα. Αν δεν πάρεις τον δρόμο που ο Θεός σε οδηγεί θα πλανηθείς, θα χαθείς. Δεν θα τελειώσεις ποτέ. Και είναι ανάγκη, αδελφοί αγαπητοί, να τελειώσουμε τον δρόμο μας. Βεβαίως και πάλι εδώ ισχύει το ίδιο, ότι κάποιος θα σε εμποδίσει να τελειώσεις τον δρόμο. Θα προσπαθήσει, γιατί είναι ο κλέφτης, ο ψεύστης και τελικά ο φωνιάς. Θα προσπαθήσει να σου κλέψει την παρουσία του Θεού, την οδηγία του Θεού. Θα προσπαθήσει να σου κλέψει τις αγαθές δόσεις του Θεού. Είναι ο ψεύτης. Θα προσπαθήσει να σε πλανήσει, να σε οδηγήσει σε άλλα μονοπάτια που δεν είναι αυτά που ο Θεός έχει ετοιμασμένα για σένα. Και όπως είπαμε στην αρχή, υπάρχει ιεραρχία. Η ιεραρχία είναι πρώτα η Βασιλεία των Ουρανών, μετά είναι ο εαυτός μας, η ζωή μας.
που η ζωή μας είναι βασικό χαρακτηριστικό της προσωπικής μας ζωής, είναι πρώτον η οικογένειά μας. Η οικογένειά μας πρέπει να μας τη χαρίσει ο Χριστός. Δεν τη διαλέγουμε εμείς και δεν τη διαλέγουμε με σαρκικά κριτήρια, να είναι ψηλός και όμορφος, ξανθιά και γαλολμάτα, αφενός με, αφετέρου να είναι πλούσιος, πλούσια, να περάσουμε μια άνετη ζωή και τρίτον να είναι και μορφωμένος πολύ και με δύναμη και με εξουσία, να μου ταιριάζει κιόλας. Καθένας τον εαυτό του τον θεωρεί λιγάκι πιο πολύ από ό,τι είμαστε. Δεν είναι αυτά τα κριτήρια. Τα κριτήρια είναι ο Χριστέ μου, φανέρωσέ μου το σύντροφό μου. Ποιον έχεις εσύ, ποιαν έχεις εσύ ετοιμασμένο για μένα. Και το δεύτερο χαρακτηριστικό της προσωπικής μας ζωής, αδερφοί αγαπητοί, είναι η Εκκλησία που στεκόμαστε, που κατοικούμε και που υπηρετούμε. Αν πας σε λάθος Εκκλησία, μπερδεύτηκαν τα πράγματα. Είναι σαν να αποφασίσεις να μείνεις σε λάθος σπίτι. Είμαι παντρεμένος, αλλά η οικογένειά μου θα μείνει εκεί και εγώ είμαι από εδώ. Πρέπει να βρεις την οικογένειά σου και πρέπει να βρεις και το σπίτι σου. Πρέπει να βρεις τα αδέλφια σου. Γι' αυτό ποτέ στην Εκκλησία, στη ζωή μου δεν έχω πει σε κάποιον «Μείνε, έλα, όχι μείνε, έλα ή φύγε». Δεν ξέρω αν πω σε κάποιον που δεν είναι από το Θεό να έρθει εδώ και γι' αυτό θα ταλαιπωρηθεί και πρόβλημα θα δημιουργήσει στην Εκκλησία. Αν πω σε κάποιον «Φύγε, πήγαινε σε μια άλλη Εκκλησία και δεν είναι από το Θεό αυτό», στην άλλη Εκκλησία θα δημιουργήσω πρόβλημα και έλλειψη σε αυτήν και ταλαιπωρία στον άλλον. Το σπίτι μας, η κατοίκησή μας είναι αποκάλυψη Θεού. Μόνο ο Θεός μπορεί να σε βεβαιώσει. Όπως όταν ερχόντουσαν τα παιδιά μου να παντρευτούν, μου λέγανε «Αυτόν, αυτήν θα πάρω». «Τι λες εσύ, δεν ξέρω», τους έλεγα. «Πού να ξέρω εγώ. Δεν θα μου φανερώσει εμένα το σύντροφό σου. Εσένα θα στον φανερώσει και στον άλλον. Ώστε να είναι βεβαιωμένη η ευλογία του Θεού». Αυτά τα τρία πράγματα, αδερφοί αγαπητοί, είναι πολύ σημαντικά στη ζωή του ανθρώπου. Και το τέταρτο είναι τα επαγγελματικά μας. Μην ξανοιγόμαστε σε πράγματα που δεν θέλει ο Θεός και μην περιοριζόμαστε σε πράγματα που δεν θέλει ο Θεός. Και εκεί πρέπει να υπάρχει οδηγία από το Θεό. Και αυτά, επειδή προσδιορίζουν τη ζωή του ανθρώπου, ο Θεός είναι πρόθυμος, έτοιμος και μάλιστα βοήθεια ετοιμοτάτη για να επέμβει στη ζωή σου. Το δρόμο λοιπόν για να τον τελειώσεις πρέπει να τον ξέρεις ότι ο Θεός είναι αυτός που στον φανέρωσε και είναι ο δικός σου δρόμος. Και τότε θα φτάσεις ένδοξα μέχρι τέλους αν μείνεις και παραμείνεις. Και το τρίτο είναι την πίστη διετήρησα. Και το θεωρεί τόσο πολύ βασικό ο Απόστολος Παύλος προς τον Τιμόθεο και ο Λόγος του Θεού προς εμάς, ώστε να αποτελεί προϋπόθεση, όπως ο αγώνας, όπως ο δρόμος, έτσι και η πίστη προϋπόθεση για την αιώνια ζωή. Είναι πολύ εύκολο να χάσει ο άνθρωπος την πίστη του. Όταν χάσει την πίστη θα χάσει όλα. Τι θα πει πίστης? «Ας μην ταράτετε», λέει η καρδιά σας, «ας μην δηλιάσει, τον Θεό πιστεύετε και σε με πιστεύετε». Είναι η πίστης που σε διατηρεί στην παρουσία του Θεού. Δια της πίστεως είσαι σεζωμένη. Υπάρχει η πίστης η σώζουσα, η αρχική πίστη, την οποία ο άνθρωπος ακούει το Λόγο του Θεού, πιστεύει στο Λόγο του Θεού και με αυτή την πίστη επικαλείται το όνομα του Χριστού και σώζεται. Αλλά όταν σωθεί ο άνθρωπος, έρχεται ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου, που είναι αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, Χριστότης, αγαθοσύνη, πίστης. Είναι αυτή η πίστης τώρα που είναι καρπός του Πνεύματος του Αγίου και πρέπει να τη διατηρήσουμε μέχρι το τέλος. Και τη σώζουσα πάντοτε και την πίστη που είναι ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου πάντοτε. Εάν χάσουμε την πίστη τη σώζουσα, ποιος Χριστός, χαθήκαμε. Αλλά και αν χάσουμε την πίστη που είναι ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου, δεν μπορούμε να περπατήσουμε. Βεβαίως υπάρχει και η πίστη που είναι το χάρισμα του Πνεύματος του Αγίου και αυτό είναι από τα μείζωνα χαρίσματα, είναι δυνάμεις ουράνιες, αιώνιες, που πολύ λίγοι, σε πολλούς λίγους ο Θεός εμπιστεύεται αυτά τα χαρίσματα. Δεν μιλάμε για αυτή την πίστη, όμως την πίστη τη σώζουσα,
που μας διατηρεί στην παρουσία του Θεού και την πίστη που είναι ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου, είναι απαραίτητο να την έχουμε και να μην την χάνουμε. Και πάλι υπάρχει ο εχθρός, ο οποίος έρχεται βέβαια και το πρώτο πράγμα που αγωνίζεται να κάνει με τα βέλη του εχθρού, τα πεπειρωμένα, είναι να διαλύσει την πίστη σου. Γι' αυτό τι λέει η Γραφή, σηκώσατε την ασπίδα της πίστεως για να σβήσετε, για να αποκρούσετε, να σβήσετε τα βέλη του εχθρού, τα πεπειρωμένα. Τρεις βασικές προϋποθέσεις που δεν πρέπει να τις ξεχνάμε. Το δρόμο, την πίστη και τον αγώνα μας. Αν λείψει κάτι από αυτό, θα λείψει και τ' άλλο και τ' άλλο και μπήκαμε στην αποστασία πια. Και το πρώτο πράγμα που φαίνεται, από το πρώτο πράγμα το οποίο φαίνεται ότι ο άνθρωπος αποστατεί, είναι ο οφθαλμός πάβει να είναι αγαθός. Αν λέει ο οφθαλμός είναι αγαθός, όλο το σώμα είναι φωτεινό. Όταν όμως ο οφθαλμός μας πονηρέψει, τότε όλο το σώμα είναι σκοτεινό. Και έχω παρατηρήσει, η πρώτη κίνηση της αποστασίας είναι αρχίζει ο άνθρωπος να καπνίζει. Αρχίζει και βγαίνει ο παλιός άνθρωπος. Αρχίζει να καπνίζει, αρχίζει να κάνει βόλτες, αρχίζει και πάει προς την απώλεια. Είναι η πορεία, η κατηφορική, που αν σε πάρει κατηφόρα και γρήγορα δεν σταματήσεις, χάθηκε ο άνθρωπος. Άντε μετά μάζευε. Μάζευε ερείπια. Και πώς τα καταφέρνει η καρδιά ή ο διάβολος, δεν ξέρω ποιος, και βάζει τον άνθρωπο να ανάψει ένα τσιγάρο. Γιατί ρε παιδί μου. Το πρώτο πράγμα. Σπάνιο είναι, αλλά όταν, για να καταλάβω εγώ αν κάποιος έχει αποστατήσει, προσπαθώ να διαπιστώσω, αν και δεν το κάνω αυτό. Δεν το κάνω γιατί φοβάμαι το Θεό, προσεύχομαι. Να δω, άρχισε ένα τσιγάρο, αυτός είναι πλησίον αφανισμό. Μετά μπαίνει στη μέση ο διάβολος, αρχίζουν εκεί ταλαιπωρίες. Ο Θεός να φυλάει, αδερφοί. Ο Θεός να φυλάει. Φτάνει σαν τον Άσο το Υιό, να φυλάει πια γουρούνια. Ο Θεός να μας φυλάει. Πονηρές σκέψεις, παρέες. Αδερφοί αγαπητοί, να μένουμε, να υπομένουμε και να επιμένουμε. Δώ στην Εκκλησία του Χριστού όπως και να είσαι εδώ να έρχεσαι. Και εδώ θα σε διατηρήσει ο Θεός, θα σε αυξήσει και θα σε ευλογήσει. Και αν έπεσε, λέει η Γραφή, και αν έπεσαν οι χεραί οι εχθρά μου, πάλι θα σηκωθώ, γιατί ο δίκαιος 7 φορές πέφτει και 7 φορές τον σηκώνει ο Χριστός. Αλλά ποιος, ο δίκαιος. Ο δίκαιος. Αυτός που ζητάει το αίμα του Χριστού, όχι αυτός που αφήνεται. Δεν πειράζει. Άμα πεις δεν πειράζει, δύσκολα τα πράγματα. Ο Απόστολος Παύλος βεβαίως είναι απόλυτα ενημερωμένος για το μέλλον του, όπως κάθε χριστιανός. Απόλυτα ενημερωμένος. Ξέρει ότι ο Κύριος προπορεύεται και κάθε στιγμή, δεν κάνω, λέει ο Λόγος του Θεού, δεν κάνει τίποτα ο Θεός αν δεν ενημερώσει τους δούλους του, τους προφήτες. Και στην Εκκλησία του Χριστού όλοι έχουν το Πνεύμα το Άγιο και όλοι έχουν τη φωνή του Θεού και όλοι προφητεύουν. Είναι ο χριστιανός απόλυτα ενημερωμένος. Και αν υπάρχει κάποιο δίλημα και προσευχεί, ο Θεός θα το φανερώσει. Ο χριστιανός δεν περπατάει στο σκοτάδι, δεν περπατάει με κλειστά τα μάτια, δεν περπατάει σε αδιέξοδα. Και να βρεθεί σε τέτοιες καταστάσεις, θα έρθει ο Θεός να τον παρηγορήσει, θα έρθει ο Θεός να του μιλήσει. Θυμηθείτε τον Παύλο εκεί στο πλοίο που πήγαινε για τη Ρώμη. Το πλοίο ήταν για χάσιμα. Πώς ενήργησε ο Θεός. 14 μέρες σκοτάδι. Δεν τρώγανε, δεν πίνανε, χαμένοι. Και ενώ όλα φαινόντουσαν, αδερφοί αγαπητοί, ότι χανόντουσαν και δεν υπήρχε καμία ελπίδα, ο Κύριος εργαζόταν μέσα σε αυτή την τρικυμία και έστελνε το πλοίο μέσα από όλη την Μεσόγειο θάλασσα προς τη Μάλτα. Τον εγκατέλειψε ο Θεός. Δεν φαινόταν ελπίδα. Κανένας δεν έβλεπε την μπροστά του. Αλλά ο Θεός οδηγούσε το ακυβέρνητο καράβι προς τη Μάλτα. Δεν μπορούσε να το πάει δεξιό, ήταν ένα μικρό. Αν το δείτε στην κίνηση του χάρτη, είναι μια σημαντική κουκκιδίτσα στη θάλασσα.
αλλά η τρικυμία, οι αέριδες, οι θάλασσες, όλοι οι φουρτούνες, όλα είναι ελεγχόμενα από το Θεό. Όλα είναι ελεγχόμενα από το Θεό. Και ο Κύριος μετά παρουσιάστηκε στον Παύλο και του λέει: μη φοβάσαι, εγώ δεν σε στέλνω για να πνιγείς, εγώ σε στέλνω για να ομολογήσεις τη Ρώμη. Αλλά και χάριν σου θα σώσω όλους τους ανθρώπους που είναι μέσα στο πλοίο. 14 μέρες όμως δεν του το είπε. Τον άφησε μαζί με όλους τους άλλους. Τι θα κάνουμε? Όμως ο Παύλος λέει: την πίστη διετήρησε. Δηλαδή μέσα στη γενική απελπισία ο Απόστολος Παύλος ήξερε με τα πάση βεβαιότητος ότι αν και δεν το καταλάβαινε, αν και δεν το έβλεπε, αν και έβλεπε τα πράγματα να χειροτερεύουν, ότι μέσα από αυτή τη μεγάλη τρικυμία και το μεγάλο κακό είναι το χέρι του Θεού που οδηγεί τα πράγματα για να τον πάει στη Μάλτα. Δόξα στο Θεό! Και όταν πια πλησίασε στη Μάλτα, του λέει: μη φοβάσαι τώρα, σε λίγο θα βγεις σε ξηρά. Είναι ενημερωμένος. Και τώρα να κάνω μία ερώτηση, αδελφοί αγαπητοί. Σε όλους μας, σαν να μας ρωτάει ο Χριστός, είσαι ενημερωμένος, αδερφέ, για το υπόλοιπο της ζωής σου? Η απάντηση είναι απολύτως. Εάν αγωνίζεσαι τον αγώνα τον καλό, εάν περπατάς το δρόμο που ο Θεός έχει ετοιμάσει, ας είναι σκοτεινός. Αν διατηρείς την πίστη, το μέλλον σου είναι εξασφαλισμένο και θα λάβεις το αμαράντο, το στέφανο της δικαιοσύνης. Αν έχεις χάσει την πίστη σου, πήγαινε γρήγορα να την βρεις για να συνεχίσεις την πορεία σου. Αν έχασες το δρόμο σου, γιατί να περπατάς με την οδηγία του Πνεύματος του Αγίου, περπατάς με την οδηγία την ανθρώπινη του μυαλού σου. Μετανόησε γρήγορα και στρέψε πάλι. Αν σταμάτησες, απέκαμες, κουράστηκες, παρέδωκες τα όπλα, δεν αγωνίζομαι άλλο, το μέλλον σου είναι μακριά από το Θεό. Δεν είναι καλό. Καθόλου καλό μάλιστα. Πολύ κακό βέβαια. Μετανόησε. Και τι ωραία είναι, αδελφοί αγαπητοί, να μετανοούμε συνέχεια. Γιατί και το δρόμο μας θα χάσουμε και την πίστη μας θα χάσουμε και θα αποκάμουμε στον αγώνα μας, αλλά δεν τέλειωσε, προχωράμε. Από μετάνοια σε μετάνοια, από επιστροφή σε επιστροφή, από εξήτηση σε εξήτηση. Και όταν θα αισθανθείς την απόλυτη μοναξιά, άκου τι λέει ο Απόστολος Παύλος: αλλά ο Κύριος, όταν όλοι με εγκατέλειψαν, ο Κύριος με παρεστάθηκε, με ενδυνάμωσε, για να πληρωθεί διε μου το κήρυγμα και να ακούσουν όλα τα έθνη για το όνομα του Χριστού. Όλοι με άφησαν, ο Κύριος ήταν δίπλα μου και μου δώσε και δύναμη. Αλληλούια. Είναι δυνατόν ποτέ ο Χριστός να σε αφήσει? Ο Χριστός δεν σε αφήνει. Εσύ, εγώ, εμείς μην τον αφήνουμε, αδελφοί. Και όχι μην τον αφήσουμε, κάποια στιγμή μπορεί και αυτό να συμβεί. Να μην τον αφήνουμε κατ' εξακολούθηση. Συνεχόμενα. Και συνεχίζει. Και θέλει με ελευθερώνει. Όχι. Για να κηρύξει το Ευαγγέλιο σε όλα τα έθνη. Και με ελευθέρωσε από το στόμα του λέοντος. Γιατί υπάρχει ο διάβολος ως λέον οριόμενος που γυρίζει γύρω-γύρω να καταπιεί. Να καταβγεί τον άνθρωπο που ξεχάστηκε, που αφαιρέθηκε, που περιφρόνησε, που απέκαμε. Αλλά ο Κύριος με ελευθέρωσε και θα συνεχίζει να με ελευθερώνει από παντός έργου πονηρού και θα με διασώσει ο Κύριος δια την επουράνιον αυτού βασιλεία. Ο Κύριος με ελευθέρωσε και θα συνεχίζει να με ελευθερώνει και θα με σώσει στο τέλος για τη Βασιλεία των Ουρανών. Επειδή εγώ το θέλω. Και τώρα φτάνουμε στο κρίσιμο σημείο. Επειδή εγώ το θέλω, ο Κύριος θα τα κάνει όλα. Εάν αυτό το θέλω, επιθυμώ,
όπως λέει η Γραφή, εις πάντας όσοι επιποθούσι την επιφάνεια του Χριστού, σε αυτούς θα δώσει το στέφανο της δικαιοσύνης. Επειδή όχι μόνο ποθούνε, αλλά με όλη τους την καρδιά ποθούνε, επιποθούνε την επιφάνεια του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού. Και όταν λέει ζητείτε πρώτον τη Βασιλεία του Θεού, δεν μπορείς να ζητάς τη Βασιλεία του Θεού αν δεν την επιποθείς, δηλαδή αν δεν τη θέλεις πάρα πολύ. Επειδή λοιπόν λέει ο Παύλος, εγώ θέλω τη Βασιλεία των Ουρανών, θέλω την αιώνια ζωή, θέλω την αρπαγή της Εκκλησίας, ο Κύριος και θα μου παραστέκεται και θα με δυναμώνει και θα με βοηθάει και θα με σώσει από παντός έργου πονηρού και θα έρθει να με παραλάβει. Επειδή επιθυμώ τη Βασιλεία των Ουρανών, μπορεί να βλέπω αδυναμία μου, τις αδυναμίες μου, μπορεί να βλέπω τα προβλήματά μου, μπορεί να βλέπω τις επιθέσεις του εχθρού, μπορεί σαν τον Παύλο πάνω στο πλοίο να βλέπω τέλειο σκοτάδι και τέλεια απελπισία. Όμως κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες επιποθώ την επιφάνεια του σωτήρα μου Ιησού Χριστού. Αγαπάω τον Χριστό, επιποθώ τη Βασιλεία των Ουρανών. Πέφτω, είμαι ασθενικός, είμαι αδύναμος, έχω μικρά δύναμη, αλλά επιποθώ τη Βασιλεία των Ουρανών. Και επειδή το θέλω, θα με φυλάξει και από το στόμα του διαβόλου, του λέοντος, θα με φυλάξει από όλα και εκείνη την ημέρα θα έρθει να με παραλάβει. Αλληλούια. Και εμείς θέλουμε. Και η απόδειξη ότι θέλουμε είναι ότι ήρθαμε και σήμερα στην Εκκλησία. Γιατί αν δεν θέλαμε δεν θα είμαστε εδώ. Θα είμαστε κάπου αλλού, οπουδήποτε αλλού. Αλλά επειδή θέλουμε, ήρθαμε. Δεν ήρθαμε βολτίτσα. Ήρθαμε γιατί κάποιος μας ήλκησε με την αγάπη του και η καρδιά μας ανταποκρίθηκε στο κάλεσμα αυτό. Ναι, θα μου πει κάποιος, αλλά μπορεί να πήγαμε και κάποιος, να ανταποκριθήκαμε και σε κάποιο άλλο κάλεσμα. Γι' αυτό μετανοούμε. Γι' αυτό εδώ πέρα όμως δεν μετανοούμε, αλλά χαιρόμεθα. Για το άλλο λέμε δεν θα ξαναπάμε. Γι' αυτό εδώ πέρα λέμε Θεέ μου, βοήθα μας να ασχόμαστε συνέχεια. Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Μπορεί πριν από μια, δυο, τρεις ώρες, μέσα σε αυτή την ημέρα, κάποιο άλλο κάλεσμα να ήλκησε την καρδιά μας. Στενοχωρούμεθα όμως γι' αυτό. Και τούτη την ώρα, κάποιο άλλο κάλεσμα ήλκησε την καρδιά μας ο Χριστός. Χαιρόμαστε γι' αυτό. Και λέμε Χριστέ μου εδώ, βοήθα μας. Και φύλαξέ μας από εκεί. Είδατε αδερφοί αγαπητοί, τι όμορφη που είναι η ζωή του χριστιανού στην παρουσία του Θεού. Γιατί ο Θεός εργάζεται. Εργάζεται με αυτούς που θέλουν την αιώνια ζωή. Μέσα όμως σε αυτό το, τις σκέψεις και τις επιθυμίες και τα προβλήματα, τα προσωπικά του Αποστόλου Παύλου, υπάρχουν δίπλα του και διάφοροι άλλοι χαρακτήρες ανθρώπων που ο Απόστολος Παύλος μας δείχνει, μας φανερώνει πως τους βλέπει και βεβαίως και ο Λόγος του Θεού και πάλι μας φανερώνει και εμάς πως τους βλέπει, για να τους βλέπουμε με τον ίδιο τρόπο. Τον αδελφό σου τον βλέπεις και την αδελφή σου τη βλέπεις και όλους δίπλα γύρω μας τους χριστιανούς τους βλέπουμε, αλλά εκείνο που έχει σημασία δεν είναι αν τους βλέπουμε, είναι πως τους βλέπουμε και αν τους βλέπουμε όπως τους βλέπει ο Χριστός. Γιατί αν αυτόν ο Χριστός τον αγαπάει και τον ευλογεί και εσύ τον ζηλεύεις, θα βρεθείς ένοχος. Αν αυτόν όμως ο Θεός τον ελέγχει και εσύ τον ενισχύεις, πάλι θα βρεθείς ένοχος. Αν αυτόν ο Θεός τον ευλογεί με λόγια και εσύ τον κατακρίνεις, πάλι θα βρεθείς ένοχος ενώπιον του Θεού. Ο Θεός θέλει να μας δώσει όραση να βλέπουμε όπως Αυτός βλέπει τη ζωή μας, αλλά και τους άλλους. Γι' αυτό και απευθύνεται λέγοντας, και μ' αρέσει αυτό, σπούδασον να έρθεις προς εμέ ταχαίως. Έχει ανάγκη ο Απόστολος Παύλος την παρέα του μικρού Τιμόθεου. Μα είναι μικρός, τι ανάγκη τον έχεις εσύ, εσύ προσεύχεσαι, έρχεται ο Θεός, σε έχει ευλογήσει ο Θεός. Όχι, σπούδασε, προσπάθησε να έρθεις γρήγορα κοντά μου. Έχω ανάγκη την κοινωνία με σένα. Έχω ανάγκη την παρηγοριά σου. Έχω ανάγκη, έχουμε ανάγκη αδελφοί ο ένας τον άλλον.
έχουμε ανάγκη. Όσο και ευλογημένος να είσαι, μοναχικός δεν μπορείς να είσαι, γιατί είμαστε μέλος του σώματος του Χριστού. Έχω την ανάγκη σου και πρέπει να παραδεχτείς ότι έχεις και εσύ την ανάγκη μου. Μην το πούμε σαν τον ποιμένα της Εκκλησίας της Λαοδικίας που λέει «επλούτησα και δεν έχω ανάγκη ουδενός». Έχουμε, αδελφοί αγαπητοί. Δεν θα έρθει μόνο εμένα να πάρει ο Χριστός, ούτε μόνο εσένα. Δεν θα έρθει να πάρει εμένα, ούτε να πάρει εσένα. Θα έρθει να παραλάβει την Εκκλησία Του, που δόξα στο Θεό είμαστε μέσα. Εκκλησία θα παραλάβει ο Χριστός. Και δεν μπορεί να πει το χέρι το δεξί, επειδή είναι δεξί δεν έχω ανάγκη το αριστερό. Μα είναι το δεξί, είναι το καλύτερο. Έχει ανάγκη το αριστερό για να πιάσει θέλει δύο χέρια. Δεν μπορεί να πει το ένα μάτι ότι δεν έχει ανάγκη το άλλο. Με δύο μάτια βλέπουμε και δεν μπορούν να πουν τα μάτια ότι δεν έχω ανάγκη τα αυτιά. Μέσα στην Εκκλησία έχουμε ανάγκη ο ένας τον άλλον. Και μη βλέπεις ποτέ ότι εγώ έχω ανάγκη από σένα, ότι εσύ έχεις ανάγκη από τους άλλους και δυστυχώς δεν έρχονται, δεν μου τηλεφωνάνε, δεν με επισκέπτονται, δεν ενδιαφέρονται για μένα, αλλά να βλέπεις αλλιώς ότι αυτός έχει ανάγκη από σένα. Τι πληροφορεί τον Τιμόθεο ο Παύλος? Σ' έχω ανάγκη. Για να τον πείσει να, αυτός να έλθει. Δεν πάει αυτός να συναντήσει τον Τιμόθεο, αλλά λέει σ' έχω ανάγκη, έλα. Και δεν είναι περήφανος να πει δεν, χωρίς να του το ζητήσει, αλλά τον παρακαλεί, έλα ταχαίως. Δεν σε παίρνει κανείς τηλέφωνο, πάρε εσύ. Πάρε εσύ. Και ως να με παίρνεις πιο συχνά. Αυτός το έχει ξεχάσει, αυτή το έχει ξεχάσει. Αδελφοί αγαπητοί, δεν έχουμε απαίτηση από τους άλλους, αλλά αποδεχόμαστε τις απαιτήσεις των άλλων. Δεν έχουμε ανάγκη να μας παρακαλέσουνε, αλλά έχουμε ανάγκη να τους παρακαλέσουμε. Σπούδασον να έλθεις προς εμέ ταχαίως. Μα τον ασήμαντο αυτόν Τιμόθεο τον έχεις ανάγκη βέβαια. Να ξέρεις πόσο ανάγκη σε έχει ο αδερφός σου. Πόση ανάγκη τον έχεις κι εσύ. Τόση ανάγκη. Αλλά ξέρετε αδερφοί αγαπητοί, αυτά καλύπτονται μόνο με την αγάπη του Χριστού. Δύο άλλα πρόσωπα, ο Δημάς και ο Λουκάς, ξεκινήσανε μαζί συνεργοί του Παύλου. Έτσι φαίνονται στην επιστολή προς Κολοσσαείς, καθώς γράφει ο Παύλος, σας ασπάζεται ο Λουκάς, ο ιατρός, ο αγαπητός και ο Δημάς. Αλλά και, και στην επιστολή του Φιλήμωνα λέει, σας ασπάζονται Δημάς και Λουκάς οι συνεργοί μου. Ξεκίνησαν συνεργοί. Ο ένας προχώρησε και έγινε αγαπητός, ο Λουκάς ο αγαπητός. Ο Δημάς ξέπεσε λίγο και έγινε απλός Δημάς, μέχρι που έφτασε στο σημείο να πει στα τελευταία του επιστολή, στα τελευταία του λόγια ο Απόστολος Παύλος, ο Λουκάς είναι ο μόνος που έμεινε με μένα. Από όλους όλοι οι άλλοι φύγανε. Ο μόνος που μου απέμεινε, και καμιά φορά το σκέφτομαι. Είχε τόσους αδελφούς, τόσους συνεργάτες, και στο τέλος λέει ο μόνος που μου απέμεινε είναι ο Λουκάς. Είναι αυτή η μοναξιά που σας λέω, την οποία επιτρέπει ο Θεός, για να συνειδητοποιήσουμε ότι ο μόνος τελικά που δεν με αφήνει ποτέ, που δεν μας αφήνει ποτέ, είναι ο Χριστός. Ο μόνος. Ο Δημάς με εγκατέλειψε. Αγαπήσα στον παρόντα κόσμο και απειλήθη στη Θεσσαλονίκη. Αγαπούσε τον Χριστό, αγαπούσε τον Παύλο και ξαφνικά άλλαξε η αγάπη του. Μα είναι δυνατόν να συμβεί? Έτσι φαίνεται. Έτσι φαίνεται. Και αγάπησε τον παρόντα κόσμο. Και ο Χριστός πάει. Τι είναι η καρδιά του ανθρώπου? Πόσο εύκολα αλλάζει? Πόσο αλήθεια λέει ο Απόστολος Παύλος, δαμάζω το σώμα μου και το δουλαγωγό. Αλλά υπάρχει και ο Μάρκος, να τον θυμηθούμε λίγο τον Μάρκο. Ο Μάρκος ήταν ο ανιψιός του Βαρνάβα και του Παύλου, του Πέτρο,
που όταν ξεκίνησε η αποστολή Βαρνάβας και Παύλος, ο Βαρνάβας πήρε μαζί του τον Μάρκο, τον Ιωάννη. Και στο δρόμο τα εγκατέλειψε. Νεαρός απέκαμε. Και στη δεύτερη αποστολή, ο Βαρνάβας θέλει να το ξαναπάρουμε. Ο Παύλος είπε, όχι, δεν σε θέλω τώρα. Και έγινε ρεθισμός. Αυτό όμως, αδελφοί αγαπητοί, δεν ήταν ένας θυμός του Παύλου. Γιατί ο Παύλος τον αγαπάει και λέει τώρα, φέρ' τον μαζί σου. Πάρε μαζί σου και τον Μάρκο που θα έρθεις. Γιατί είναι χρήσιμος στην διακονία. Είναι χρήσιμος. Δεν υπάρχει, αδελφοί αγαπητοί, είπα και δεν ξελέω στη ζωή του χριστιανού. Και είπα και ξελέω και θα ξαναξελέω. Δεν είναι αμετακίνητος ο χριστιανός πεισματάρης. Είναι ευμετάβλητος, διοικούμενος από το Πνεύμα το Άγιο. Αλλάζει γνώμη. Δεν στέκεται με πείσμα στις απόψεις του. Αλλάζει γνώμη σύμφωνα με τη φωνή του Θεού. Στερεοί είμαστε στην αγάπη μας στον Χριστό. Δεν είμαστε στις αποφάσεις μας. Εκτός αν δεδεμένο στο πνεύμα τι θα ανέβω στα Ιεροσόλυμα. Αλλά και αυτό είναι οδηγία Θεού. Ο χριστιανός πηγαίνει όπως τον οδηγεί ο Θεός. Πάντοτε αγαπάει, πάντοτε υπηρετεί, αλλά πάνω απ' όλα είναι η αγάπη σου στο Χριστό και η φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Δεν περιφρόνησε τον Μάρκο επειδή τον εγκατέλειψε και του είπε «Δεν σε θέλω μαζί μου», αλλά ο Θεός είχε ετοιμασμένο άλλο πρόσωπο, πια, τον Τιμόθεο. Όχι ότι ο Μάρκος έχασε την αποστολή του, αλλά έχασε την ευκαιρία αυτή που είχε. Πόσο, αδελφοί αγαπητοί, ευαίσθητο είναι το Πνεύμα το Άγιο στη ζωή μας. Πόσο ευαίσθητο είναι. Γι' αυτό, αδελφοί αγαπητοί, να μένουμε στερεοί στο Λόγο του Θεού και στην εξήθηση της φωνής του Πνεύματος του Αγίου. Ένα άλλο ευλογημένο πρόσωπο είναι ο Τυχικός, που μου αρέσει πολύ αυτό το πρόσωπο. Ακούστε πώς τον περιγράφει με δύο λόγια ο Απόστολος Παύλος. Λέει, είναι στην επιστολή προς Εφεσίους, στο τελευταίο κεφάλαιο και στο 21 εδάφιο. «Αλλά δια να εξεύρετε κι εσείς τα κατεμέτη κάνω, τα πάντα θέλει σας φανερώσει ο Τυχικός, ο αγαπητός αδελφός και πιστός διάκονος εν Κυρίω, τον οποίον έπεμψα προς εσάς δι' αυτό τούτο, να μάθετε τα περί ημών και να παρηγορήσει τις καρδιές σας». Έχει τρία χαρακτηριστικά. Πρώτον είναι αγαπητός αδελφός. Και αγαπητός αδελφός δεν γίνεται τυχαία, αδελφοί. Και δεν γίνεται αγαπητός αδελφός αυτός που είναι όμορφος ή αυτός που κηρύττει ωραία ή αυτός που προφητεύει. Ο αδελφός αγαπητός γίνεται αυτός που υπηρετεί. Κερδίζεις την αγάπη του άλλου. Δεν την απαιτείς. Την κερδίζεις. Την αγάπη και το σεβασμό το κατακτάει ο άνθρωπος. Κάνεις τους άλλους να σ' αγαπάνε. Όχι με λόγια κολακευτικά, αλλά με έργο και με θυσία. Με κόπο αγάπης. Και είναι σημαντικό να είσαι αδελφός αγαπητός. Πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί τότε είσαι χρήσιμος στο έργο του Θεού προς παρηγορία. Και χρειαζόμαστε ο ένας τον άλλον παρηγοριά. Και για να πούμε κάτι πολύ σημαντικό, αγαπημένα μου αδέλφια, είναι ότι δια της παρηγορίας του Πνεύματος του Αγίου οι εκκλησίες επληθύνονται. Το Πνεύμα το Άγιο είναι ο παράκλητος που παρηγορεί τον άνθρωπο. Και ο άνθρωπος που είναι αγαπητός αδελφός είναι εύχριστο, αγιασμένο και ετοιμασμένο σκεύος στα χέρια του Πνεύματος του Αγίου. Σε χρησιμοποιεί ο παράκλητος για παρηγοριά. Αλλά για να σε χρησιμοποιήσει ο παράκλητος για αιών παρηγορίας, για να παρηγορείς τους αδελφούς σου, για να κερδίσεις το μισθό του Θεού, πρέπει να έχεις δύο χαρακτηριστικά που τα έχει ο Τυχικός. Το πρώτο ήταν αδελφός αγαπητός και το δεύτερο πιστός υπηρέτης. Πιστός υπηρέτης. Ό,τι υπηρεσία του έδινε ο Θεός την υπηρετούσε με επιμέλεια και με πιστότητα. Διάκονος, καλός διάκονος. Πρεσβύτερος, καλός πρεσβύτερος. Του έδινε ο Θεός
ευκαιρία να επισκεφθεί κάποιον ασθενή, ήταν με επιμέλεια στο έργο αυτό. Οτιδήποτε του έδινε ο Θεός κάποια στιγμή, το έκαμε με πιστότητα και με επιμέλεια. Και υπάρχουν αδελφοί τέτοιοι. Και τους ξέρουμε, γιατί ο Χριστός μας τους συστήνει. Και χαιρόμαστε και προσευχόμαστε να συνεχίσουν με επιμέλεια και με πιστότητα να διακονούν και να υπηρετούν. Όμως υπάρχουν και αδελφοί που αρχίζουν και δεν τελειώνουν, δεν έχουν συνέχεια. Ξεκινάνε και μετά σταματάνε. Ξαναξεκινάνε και πάλι σταματάνε. Αυτόν τον άνθρωπο δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει το Πνεύμα το Άγιο για παρηγοριά. Και δια της παρηγορίας του Πνεύματος του Αγίου οι εκκλησίες επληθύνονται, ούτε να τον χρησιμοποιήσει για καρπό. Γι' αυτό τι λέει ο Χριστός: «Έβγε δούλε πιστέ και αγαθέ». Γιατί στα ολίγα αισθάθεις πιστός. Και τώρα εγώ στα πολλά θα σε καταστήσω εκεί στον ουρανό. Είναι πολύ βασικό, αγαπημένα μου αδέλφια, αυτό το οποίο ο Λόγος του Θεού μας περιγράφει, τα δύο χαρακτηριστικά του τυχικού. Τελευταία προσευχόμουν και έλεγα: «Κύριε, να μοιάσω σε αυτό, να μοιάσω σε εκείνο, να μοιάσω στον άλλον». Και μου δώσει μια ωραία προσευχή ο Θεός. Πρώτη φορά την έκανα, αλλά τόσο πολύ χάρηκα. «Κύριε», λέω, «κάνε με να σου μοιάσω. Να σου μοιάσω, Χριστέ μου». Έψαγα να βρω ανθρώπους, όπως λέει η Γραφή, «μιμητέ μου γίνεστε». Και έβρισκα ένας ωραίος άνθρωπος, είναι ο τυχικός. Και τον ζήλευα. Ή ο Λουκάς. Και αυτόν τον ζήλευα. Αλλά εκεί που έψαγνα και έψαγνα να βρω σε ποιον να μοιάσω, πιστεύω ο Θεός μου το έδωσε, δεν είμαι βέβαιος. Αλλά το σκέφτηκα. Τώρα αυτή τη σκέψη ο Θεός, εγώ, ο Θεός ξέρει. Μετά είπα: «Κύριε, κάνε με να σου μοιάσω». Και χάρηκα με αυτή την προσευχή και βιαζόμουν να σας την πω, για να μοιάσουμε όλοι στον Χριστό. Κάνε μας να σου μοιάσουμε, Κύριε. Αλλά βέβαια ο τυχικός πολύ μ' άρεσε, πολύ μ' αρέσει. Είναι ένας άνθρωπος, ένας αδελφός, τον οποίον ο Απόστολος Παύλος τον εμπιστεύεται, και είδατε τι λέει εκεί που διαβάζαμε για τον τυχικό. Λέει: «Τον δε τυχικό απέστειλα εις Έφεσον». Και στην επιστολή προς τους Εφεσίους λέει: «Σας στέλνω τον τυχικό, τον αδελφό τον αγαπητό, που είναι πιστός διάκονος, για να παρηγορήσει τις καρδιές σας». Εκτός όμως από τον τυχικό, υπάρχει και ο Κάρπος, που δεν βλέπουμε τίποτα, αλλά αφήκα, λέει, εν Τροάδη, τον φελόν τον αφήκα εν Τροάδη παρά το Κάρπο. Στην εκκλησία της Τρίας υπήρχε κάποιος αδελφός που τον φιλοξενούσε και τον αναφέρει. Τι ωραία που είναι να φιλοξενείς και τους ανθρώπους που στέλνει ο Θεός. Να ανοίγεις το σπίτι σου. Υπήρχε ο Κάρπος, είναι στον ουρανό τώρα ο Κάρπος, και δεν βλέπουμε να έχει κάνει, δεν ξέρουμε, κανένα σπουδαίο με ανθρώπινη κρίση έργο, αλλά τον μνημονεύει στο βιβλίο της ζωής ο Απόστολος Παύλος, ο Λόγος του Θεού, γιατί κάποια στιγμή όταν πέρασε από το χωριό του τον φιλοξένησε τον Απόστολο Παύλο. Και μάλιστα ξέχασε εκεί και την κάπα του, το φελόνι του. Όμως δυστυχώς υπάρχει και ο Αλέξανδρος ο Χαλκεύς. Βλέπετε, μέσα στο περιβάλλον της εκκλησίας ο Αλέξανδρος ο Χαλκεύς πολλά κακά μη έκαμε. Και πόσο μιλάει, πόσο σκληρά μου φαίνεται ότι μιλάει. Αλλά δεν είναι σκληρότητα, είναι αλήθεια. Ο Κύριος να αποδώσει σε αυτόν κατά τα έργα αυτού. Όπου, τι έκανε. Τον οποίο και εσύ φιλά του. Μα τι έκανε και μιλάει τόσο αυστηρά ο Απόστολος Παύλος, αδελφοί αγαπητοί. Διότι πολύ ανθίσταται εις τους λόγους ημών. Αντιστέκεται στο λόγο του Παύλου. Είδατε, εδώ είναι να φοβόμαστε λιγάκι και με πολύ προσοχή να σκεπτόμαστε. Τα λόγια του Παύλου δεν είναι λόγια ανθρώπινα, γιατί είναι ο Θεός μέσα του, τον οδηγεί ο Θεός, τον χρησιμοποιεί ο Θεός. Όμως αυτό αποτελεί αιτία κρίσης, επειδή ανθίσταται στα λόγια μας, αντιστέκεται στα λόγια μας, μου έκαμε πάρα πολύ μεγάλο κακό.
Και όταν λέει κακό, δεν εννοεί ότι τον έδιρε, τον χτύπησε ή τον αδίκησε. Κακό στο έργο του Θεού. Κακό στο έργο του Παύλου. Κακό στη διακονία του Παύλου. Αδελφοί αγαπητοί, να είμαστε προσεκτικοί. Μην αντιστέκεσαι στον αδελφό σου, όποιος και να είναι. Όποιος και να είναι. Ακόμη ξέρετε τι προτρέπει και τι προτείνει ο Λόγος του Θεού. Στον πονηρό άνθρωπο μην αντιστέκεσαι. Το παιδί του Θεού είναι πρόβατο. Πόσο μάλλον όταν λέει στον πονηρό άνθρωπο μην αντιστέκεσαι, πόσο μάλλον στον αδελφό σου. Τι σημαίνει μην αντιστέκεσαι? Μην του κοντράρεις. Μην τον σπρώχνεις. Κάνε, δώσε, φτάνει στο σημείο ο Λόγος του Θεού να λέει δώσε τόπο στην οργή. Κάνε στην άκρη. Βιάζεται, άστο να περπατήσει γρήγορα. Έχει πάρει αποφάσεις. Άστονε, μην του αντιστέκεσαι. Προσευχήσου γι' αυτόν. Γιατί δεν ξέρεις αν τα λόγια αυτού του ανθρώπου είναι από το Θεό. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, στην ομοφωνία υπάρχει η φωνή του Θεού. Όταν κάποιος λέει κάτι διαφορετικό, περίμενε, μήπως είναι ο Θεός. Περίμενε λίγο, προσευχήσου. Εκτός αν είναι αντίθετο από το Λόγο του Θεού. Αν είναι αντίθετο από το Λόγο του Θεού, εκεί θα επιμένουμε. Αλλά όταν δεν είναι αντίθετο από το Λόγο του Θεού, περίμενε. Θυμάμαι μια φορά ήταν ένας αδερφός που τον είχε βαφτίσει ο Κύριος με Πνεύμα Άγιο και του είχε δώσει προφητεία, και επειδή ήταν καινούριος δημιουργούσε κάποια αταξία μέσα στην εκκλησία. Μια φορά, εγώ υπέμεινα, ήμουν και πιο καινούριος, δύο φορές, τρεις φορές, τέσσερις φορές, πέντε φορές, μετά σηκώθηκα πάνω, προχωράω να πάω να τον ελέγξω και να τον σταματήσω. Στον δρόμο ήταν ο γονατιστός ένας αδερφός, ο Στάθης. Του λέω πάω να τον σταματήσω. Και μου λέει, γιατί είπε τίποτα αντίθετο από το Λόγο του Θεού? Σταμάτησα, γύρισα στο κάθισμά μου και προσευχόμουν. Και με αυτόν τον άνθρωπο ο Θεός σε λίγο μας μίλησε και μας ευλόγησε. Και είναι στην εκκλησία μια χαρά. Μην αντιστεκόμεθα. Ωραία είναι να είσαι εύπλαστος προβατάκι. Το προβατάκι δεν είναι κατσίκι, το έχετε δει. Το γαϊδούρι πώς το μπουλάρι, το τραβάς και κάνει και δεν πάει πίσω. Το προβατάκι όπου το τραβήξεις πάει. Προβατάκι είναι προβατάκι. Όμως αδελφοί αγαπητοί, υπάρχει και μια ομάδα ανθρώπων που ο Λόγος του Θεού αναφέρεται. Ασπάστητη την Πρίσκα, τον Ακύλα, τον Νίκον, τον Νησιφόρου. Είναι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται το έργο του Θεού. Η Ακύλα και ο Ακύλας και η Πρίσκυλα. Ο Νησιφόρος, ο Έραστος, ο Τρόφιμος. Άνθρωποι που θα τους γνωρίσουμε εκεί. Δεν ξέρουμε το έργο τους, αλλά ξέρουμε ότι το όνομά τους είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής. Και επίσης ξέρουμε με πόσο πολύ αγάπη αναφέρεται ο Παύλος για αυτούς. Και αυτό είναι το τελευταίο συμπέρασμα από την επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς τον Τιμόθεο τη Δευτέρα, ότι μπορεί το έργο του να μην το ξέρεις το αδελφού σου. Δεν το ξέρεις, όμως έχει έργο. Εσύ έστω και αν το ξέρεις, έστω και αν δεν το ξέρεις, και θα τον αγαπάς και θα τον σέβεσαι και θα τον παρηγορείς και θα τον ενισχύεις. Γιατί το γεγονός ότι εσύ δεν ξέρεις το έργο του και δεν τον ξέρεις δεν σημαίνει ότι δεν είναι από το Θεό. Το όνομά του είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής. Και ξέρετε αδελφοί αγαπητοί, εδώ πέφτουμε πολλές φορές σε παγίδα και σε λάθη. Κρίνουμε επειδή δεν ξέρουμε. Κατακρίνουμε επειδή δεν ξέρουμε. Και ιδίως αν μας πιάσει και η εκκλησιαστική μας συνείδηση και ο εκκλησιαστικός μας φανατισμός, όλους τους άλλους τους βγάζουμε μέσα στην καρδιά μας άχρηστους. Όμως δεν είναι έτσι. Μπορεί να μην ξέρω. Και όταν δεν ξέρω, ο άλλος μπορεί να είναι πολύ καλύτερος από μένα. Αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι το ξέρει ο Θεός. Αγαπημένα μου αδέλφια, το χαρακτηριστικό του χριστιανού είναι η αγάπη. Και το χαρακτηριστικό της Εκκλησίας είναι η αλήθεια. Σε αυτά θα μένουμε.
δεν θα αγαπάμε με σκέψη, θα αγαπάμε με αλήθεια. Δεν θα συμπεριφερόμεθα στους αδελφούς δια της όψεως, κρίνοντες από την όψη, αλλά θα αγαπάμε τους αδελφούς μας δια πίστεως, γιατί αυτός που τον αναγέννησε, μπροστά σε αυτόν στεκόμεθα όλοι, και αυτός είναι που εκείνη την ημέρα θα κάνει, θα φέρει στο φανερό τα έργα μας, και κατά τα έργα μας θα μας δώσει και το μισθό μας. Ευχαριστούμε τον Θεό για αυτή την επιστολή, τη δεύτερη. Είναι μία από τις πιο όμορφες και πιο αποκαλυπτικές επιστολές για όλους μας. Γιατί είναι τα τελευταία λόγια του Αποστόλου Παύλου. Και ξέρετε, στο τέλος ο άνθρωπος βγάζει ό,τι το καλύτερο έχει. Αν πας σε μια γιαγιά και σε έναν παππού που πεθαίνει, τα καλύτερα βγάζει. Και το πιστεύω αυτό, γιατί και ο Χριστός στο τέλος, λίγο πριν την αρπαγή της Εκκλησίας, θα βγάλει τα καλύτερα και τα συνεχόμενα με τη σωτηρία μας. Και εμείς είμαστε έτοιμοι να γνωρίσουμε έναν Χριστό των εσχάτων ημερών, καθώς είναι γεγραμμένο, η δόξα του εσχάτου οίκου θα είναι μεγαλύτερα της του πρώτου. Αμήν.